Καλησπέρα. Θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στην Οργανωτική Επιτροπή για αυτό το υπέροχο event που γίνεται σήμερα εδώ και μας δίνεται η χαρά να έχουμε ένα βήμα να πούμε δύο κουβέντες. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Νίκος ο Φλόρος, είμαι εικαστικός γλύπτης και δημιουργώ έργα από ένα βιομηχανικό υλικό που είναι το αλουμίνιο, το ανακυκλώσιμο αλουμίνιο. Αυτό το υλικό, πρώτο μου ήρθε η ιδέα στη Νέα Υόρκη εδώ και αρκετά χρόνια και το μετατρέπω με μια δική μου τεχνική που έχω πατεντάρει σε ένα μεταλλικό ύφασμα και δημιουργώ έργα τα οποία έχουν σχέση, θα λέγαμε, με το pop art, με το σουρεαλισμό, περνώντας ίσως και μηνύματα της ανακύκλωσης. Βλέπουμε τώρα αυτή τη στιγμή που βλέπω και στο monitor, είναι η τελευταία μου έκθεση που έγινε στην όπερα του Ντουμπάι. Ήμουνα εκεί πριν μία εβδομάδα και παρουσιάσαμε για τα 100 χρόνια από τη γέννηση της Μαρίας Κάλλας ένα γλυπτό, το οποίο είναι από τη Βιολέτα, από την όπερα τη Βιολέτα που είχε τραγουδήσει η Μαρία Κάλλας και το οποίο είναι εξ ολοκλήρου φτιαγμένο από κουτάκια αναψυκτικών. Λοιπόν, ακουστήκανε πολύ ωραίες απόψεις και ιδέες. Ο κύριος Καπλάνης τα είπε σχεδόν όλα από το Φεστιβάλ Αθηνών, πώς ουσιαστικά μπορεί να δημιουργηθεί ένα πολιστικό προϊόν και αυτό το πολιστικό προϊόν να μπορέσει να δημιουργήσει την τάση, θα λέγαμε, νέα μοντέλα επιχειρηματικότητας και να αναπτυχθεί ένα πολιστικό προϊόν με μια πολιστική αξία, το cultural value που λέμε. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Επειδή είμαι πάρα πολλά χρόνια στο εξωτερικό και εκεί ουσιαστικά έχω αναπτύξει την τέχνη μου, εκεί πορεύομαι, πολλές φορές έχω χτυπήσει τις πόρτες της Ελλάδας που θα έπρεπε κανονικά τα Υπουργεία και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ασχολούνται στην Ελλάδα με τον πολιτισμό να ψάχνουν να μας βρούνε, να βρουν αυτούς τους καλλιτέχνες που είναι στο εξωτερικό και ουσιαστικά προάγουν ένα είδος ξεχωριστής τέχνης. Είναι πολύ σημαντικό να κάνεις έργα τέχνης τα οποία να είναι καινοτόμα. Στην εποχή μας απαιτείται καινοτομία. Για να κάνεις κάτι ιδιαίτερο και να μπορέσεις έτσι να τραβήξεις το ενδιαφέρον του κόσμου και να αναπτύξεις και με αυτόν τον τρόπο και μία περιοχή. Φανταστείτε τώρα, είμαστε εδώ στην Πάτρα, σε αυτή την υπέροχη πόλη, που αν φτιαχνόταν, ας πούμε, ένα κτίριο καινοτόμο, ιδιαίτερο, ένα μουσείο σύγχρονης τέχνης κάπως, ας πούμε όπως είναι το Μπιλμπάο στην Ισπανία, φτιάξαν ένα κτίριο που είναι ουσιαστικά το Guggenheim, από μια απλή πόλη που ήταν το Μπιλμπάο που δεν την ήξερε κανένας, άρχισε να έγινε ένας παγκόσμιος προορισμός. Θέλω να πω ότι η δύναμη της τέχνης, η δύναμη του πολιτισμού είναι τεράστιος. Δηλαδή, μπορεί να αλλάξει μια περιοχή, μπορεί να αλλάξει την οικονομία, μπορεί να αλλάξει χίλια πράγματα. Μέσα από αυτό το σκεπτικό θα έπρεπε να επενδύσουμε. Θα έπρεπε να επενδύσουν, θα έλεγα, περισσότερο επιχειρηματίες. Δεν πιστεύω καθόλου στους πολιτικούς. Δεν πιστεύω σε όλο αυτό το σύστημα, γιατί η λέξη πολιτικός και πολιτισμός είναι πολύ κοντά, αλλά είναι εντελώς το ένα άκρο στο άλλο. Δηλαδή το άσπρο με το μαύρο. Έχει καμία σχέση ο πολιτισμός με την πολιτική. Πιστέψτε με, το έχω βιώσει. Λοιπόν, πιστεύω η λύση είναι στους επιχειρηματίες, στους ιδιώτες, οι οποίοι θα πιστέψουν και θα επενδύσουν σε καινοτόμες, καινούργιες ιδέες νέων καλλιτεχνών, ανθρώπων οι οποίοι θα θέλουν να αλλάξουν κατά κάποιο τρόπο τον κόσμο, να αλλάξουν, θα λέγαμε, μια πόλη, μια περιοχή, μέσα από πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ ιδιαίτερα και σημαντικά. Δεν είναι εύκολο, επαναλαμβάνω, γιατί απαιτείται και πολιτιστική παιδεία. Οι Έλληνες και η Ελλάδα, δυστυχώς, δεν έχουμε πολιτιστική παιδεία. Αυτό το βλέπουμε καθημερινά. Κακά τα ψέματα. Εγώ απογοητεύομαι πολλές φορές, αλλά χρειάζεται μια προσπάθεια για μια χώρα η οποία γέννησε το δυτικό πολιτισμό και ο πολιτισμός σε αυτή τη χώρα είναι ο τελευταίος τροχός της αμάξης. Το λέω αυτό με τα λύπης μου, γιατί το βιώνω ως καλλιτέχνης, ως Έλληνας, παραμένω Έλληνας, παρόλο, όπως είπα και πριν, έχω ζήσει στο εξωτερικό πολλά χρόνια και κάνω όλα αυτά τα πράγματα στο εξωτερικό, να μην μπορείς να κάνεις στην πατρίδα σου κάποια πράγματα τα οποία συναντάς στο εξωτερικό. Θα ήθελα να πω ένα μικρό παράδειγμα. Πριν χρόνια στη Νέα Υόρκη, ο δήμαρχος ο Bloomberg έκανε μία έκθεση του Χρήστο, του γνωστού Χρήστο,
αυτός που τυλίγει τα κτίρια με υφάσματα, αν ξέρετε, και έκανε μία έκθεση, το Gates, που ήταν στο Central Park. Αυτή η έκθεση στοίχησε $25 εκατομμύρια τότε. Οι Νιουιορκέζοι αρχίζαν και φωνάζανε να δώσει $25 εκατομμύρια ο Δήμος για αυτό το project, το οποίο ναι, μένει, σπατάλη χρημάτων και μπουρουμπουρ. Ο Δήμαρχος δεν μίλησε, λέει στο τέλος θα μιλήσω. Έγινε η έκθεση, νομίζω ήταν το 2004-2005, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Αυτή η έκθεση είχε τεράστια επιτυχία και μετά από ένα χρόνο ξαναβγήκε ο Δήμαρχος και είπε στοίχησε $25 εκατομμύρια δώσαμε για αυτήν την έκθεση, για αυτό το project και η Νέα Υόρκη κέρδισε $500 εκατομμύρια από αυτό το project. Τεράστιο το κέρδος, τεράστια διαφορά. Από αυτό δουλέψανε καταστήματα, εστιατόρια, ξενοδοχεία, κόσμος πήγε να δει, γιατί όλοι θέλουν να πάνε να δουν αυτό το τεράστιο project του Κρίστο που έγινε στο Central Park. Φανταστείτε τώρα να γίνει σε μια πόλη, να γίνει στην Πάτρα ένα τέτοιο project. Αντίστοιχα, ένας Κρίστο να κάνει ένα project εδώ και να γίνει παγκόσμια γνωστό αυτό το project σε αυτή την πόλη. Τι έχει να γίνει, δηλαδή, επί ένα χρόνο θα έχει να συγκεντρώσει όλο αυτό το κόσμο παγκόσμια και έτσι αλυσιδωτά θα δουλέψουν όλες αυτές οι επιχειρήσεις. Αλλά θέλω να πω ότι η τέχνη και ο πολιτισμός δεν είναι κάτι αφηρημένο, δεν είναι μία έννοια αφηρημένη, η οποία φανταζόμαστε. Έλα τώρα, τι κάθε και μας λέει τώρα, καλλιτέχνης είναι αυτός. Εδώ στην Ελλάδα με ρωτάνε, λέω με καλλιτέχνης. Α, ωραία, και τι δουλειά κάνεις, σου λένε. Οκ. Λοιπόν, θέλω να πω, πρέπει να αλλάξει αυτή η νοοτροπία και να σκεφτούμε τη τέχνη ως κάτι σοβαρά και ειδικά τον πολιτισμό. Γιατί ο πολιτισμός είναι το μοναδικό χαρτί που μπορεί να παίξει η Ελλάδα για να μπορέσει να αναπτυχθεί. Μην ξεχνάμε, αυτή η χώρα, την οποία ζούμε εδώ, αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε ουσιαστική βιομηχανία. Πείτε μου εσείς τι βιομηχανία έχουμε αυτή τη στιγμή. Εγώ προσωπικά δεν βλέπω κάτι. Πέρα από την πολιτική βιομηχανία, δηλαδή ότι παράγουμε πολιτικούς, εκεί έχουμε φτάσει δηλαδή, έχει γίνει η πολιτική ένα επάγγελμα, και μέσα από αυτό πορευόμαστε όλοι, ποιον πολιτικό ξέρεις, πώς ο ένας μπορεί να βοηθήσει τον άλλον κτλ. Και έτσι πάει λέγοντας. Με τα λύπης μου πάντα το λέω όλο αυτό το πράγμα, γιατί τα νέα παιδιά αναγκάζονται και φεύγουν στο εξωτερικό, φεύγουν από τις οικογένειές τους, φεύγουν από τις πόλεις τους, γιατί δεν έχουν κάτι να δούνε, κάτι να δουλέψουν, να αξιοποιήσουν κάποια πράγματα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν υπάρχει ένα όραμα για το μέλλον. Πιστεύω θα πρέπει να δουλέψουμε για το μέλλον και να μπορέσουμε να βάλουμε ως όχημα τον πολιτισμό, να το βάλουμε ουσιαστικά στην πρώτη γραμμή, όσο ακούγεται αυτό ονειροπόλο, όσο ακούγεται ουτοπιστικό, να το πούμε και έτσι, να μπορέσουμε να βάλουμε τον πολιτισμό ως βάση για να μπορέσουμε να χτίσουμε πάνω εκεί καινούργια πράγματα, πολύ σύγχρονα πράγματα και να ξεφύγουμε λίγο από τη θεωρία, γιατί έχουμε φτάσει συνέχεια να μιλάμε για θεωρίες, για project, λένε συνέχεια, το κεφάλι μου συνέχεια όλο project, ακούω και θεωρίες και στην ουσία μηδέν. Δεν βλέπω τίποτα ουσιαστικό. Παίρνουν κονδύλια ευρωπαϊκά εκατομμυρίων και φτιάχνουν πλατείες. Ναι, φτιάχνουν την πλατεία. Να, μάρμαρα, τσιμέντα, εκεί πέρα, δήμαρχοι, αντιδήμαρχοι, πολιτισμού, όλοι εκεί πέρα, εργολάβοι, ξεργολάβοι και χτίζουν, ρίχνουν, τσιμεντώνουν, κάνουν. Και το αποτέλεσμα ποιο είναι, πείτε μου εσείς δηλαδή. Εγώ αισθητικά βλέπω ένα μηδέν. Τίποτα. Και πας, ας πούμε, τώρα στο Ντουμπάι, αν έχει πάει κάποιος από εσάς, και φτιάχνουν, ας πούμε, το Μουσείο του Μέλλοντος, που έχει γίνει ένα σύμβολο της πόλης και ένα παγκόσμιο σύμβολο, με κάποια εκατομμύρια επισκέπτες, που μπορεί αυτό το κτίριο να έχει στοιχήσει λιγότερα χρήματα από τα ευρωπαϊκά κονδύλια που παίρνουν όλοι αυτοί, περιφέρεια, δήμαρχοι κτλ. Από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να φτιάξουν και να προάγουν τον πολιτισμό είτε της Πελοποννήσου, είτε της Αθήνας, οτιδήποτε. Λοιπόν, πιστεύω ότι κοροϊδευόμαστε κατά κάποιο τρόπο και έχουμε βρει έναν τρόπο, σαν όχημα, τον πολιτισμό και την τέχνη, για να μπορέσουν κάποιοι άνθρωποι να... Πώς να το πω, δεν θέλω να το σχολιάσω παραπέρα. Λοιπόν, απογοητεύομαι. Ειλικρινά το απογοητεύομαι, γιατί υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι καλλιτέχνες, πολλοί αξιόλογοι άνθρωποι του πολιτισμού, παγκοσμίως, Έλληνες, οι οποίοι δεν έχουν αξιοποιηθεί στο τίποτε. Λοιπόν, τα λέω όλα αυτά τα πράγματα, μπας και ακουστεί αυτή τη στιγμή από κάποιον, γιατί έρχονται και εκλογές κοντά, λοιπόν, να αλλάξουν λίγο το σκεπτικό τους και να βάλουν μπροστά κάποια πράγματα και να αλλάξουν κάποιες καταστάσεις για να μπορέσουμε να χτίσουμε ένα μέλλον για τα παιδιά μας, ένα μέλλον για τους νέους μας, για να μπορέσουν να μείνουν σε αυτή τη χώρα και να χτίσουν ένα καινούριο μέλλον της Ελλάδας, η οποία να είναι αυτό το μέλλον που πραγματικά της αξίζει
να είναι η χώρα του πολιτισμού και όχι η χώρα η οποία πνίγει τον πολιτισμό της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Να μιλήσουμε για πάρα πολλά πράγματα. Δεν θέλω να αναλύσω για το marketing, για την τέχνη, τι είναι αυτό. Αυτό είναι ένα άλλο πράγμα που θα χρειαστούμε ώρες ολόκληρες. Τα είπα πολύ γρήγορα, έτσι για να μπορέσω να δώσω μία γεύση. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Επειδή είμαι εμπειρικός καλλιτέχνης και μέσα από τα βιώματά μου δημιουργώ, δεν είμαι θεωρητικός, είμαι της πράξης. Ας κάνουμε πράξη τις ιδέες, τα όνειρά μας και τον πολιτισμό μας σε αυτή τη χώρα. Ευχαριστώ. Γεια σας.